Μοιράσου αυτό που θα σου πω με όποια φίλη σου χρειάζεται να το ακούσει, αλλά όχι με τον Άρκισο, γιατί θα μας βγάλει τρελές. Αν είσαι μπερδεμένη και δεν μπορείς να πάρεις αποφάσεις για το αν θα φύγεις ή αν θα μείνεις σε μία σχέση, άκου αυτό. Είναι πολύ πιθανό να σχετίζεσαι με ένα κρυφονάρκισο. Πίστεψέ με, είναι δύσκολο να αναγνωρίσεις και να οριοθετήσεις έναν κρυφονάρκισο. Ο κρυφονάρκισσος σε θέλει και σε κρατάει πάντα μπερδεμένη. Δεν θέλει να έχεις ξεκάθαρη εικόνα για αυτόν και τις συμπεριφορές του. Θέλει να μην είσαι σίγουρη για τις προθέσεις του. Νιώθεις σαν να σου δίνει υπνοτικά χάπια σε πολύ μικρές δόσεις κάθε φορά και με τη συμπεριφορά του να σε κρατάει ζαλισμένη για να μην μπορείς να πάρεις ξεκάθαρες αποφάσεις. Σε πείθει ότι εσύ φταίς για όλα και ότι δεν είσαι αρκετά ικανή και γι' αυτό τραβάς αυτά που τραβάς στη σχέση σου μαζί του. Αυτός είναι ο σατανικός τρόπος του να σε κρατάει στη σχέση για να μπορεί να σε ελέγχει, να σε χειρίζεται και να σου μαυρίζει την ψυχή. Σατανικό, Τώρα όμως ξέρεις. Ακολούθησέ με για περισσότερα.